Στις τοποθετήσεις που κάναμε εκείνη την περίοδο, είχαμε βάλει όλο το ζήτημα, αυτό που λέγεται brain drain, πως είναι στοιχείο από ανάπτυξης πια η εξαγωγή των ανθρώπων οι οποίοι παράγονται εδώ, από αυτή εδώ τη χώρα, με τα λεφτά του είναι αφορολογούμενοι και τα παίρνουν οι δανειστές, αυτόν τον κόσμο τον παίρνει δωρεάν και το χρησιμοποιεί για δικούς του λόγους και εδώ πέρα ξεμένει μια κατάσταση σε επιστημονικό επίπεδο, η οποία οδηγεί σε μια ξηρασία και στο επίπεδο πια της οικονομικής δραστηριότητας, πόσο μάλλον το νοσοκομείο. Και λέω, επειδή τράβουμε από το αποτελεσματική αναποτελεσματικότητα ή αναποτελεσματική αποτελεσματικότητα, γιατί είναι και τα δύο το ίδιο πράγμα. Ποια ήταν η απάντηση της κυβέρνησης σε σχέση με αυτό? Διωγγώνει, εκεί απαγορεύεται στην ουσία προσλήψεις, οι οποίες διαρκώς διακηρύσσονται ότι θα γίνουν, μιλάω για το ιατρικό κομμάτι. Ξεκινάνε κάποιες λίγες προσλήψεις στο δημόσιο, μόνιμες, με πολύ αργούς ρυθμούς, ελάχιστες θέσεις που δεν καλύπτουν κάτι στις αξιολογήσεις του τρέχοντος έτους, και διωγγώνεται το κομμάτι της ανασφάλισης της ελαστικής εργασίας στα νοσοκομεία, δηλαδή οι επικουρικοί γιατροί, που υποτίθεται κάποτε ήρθαν σαν θεσμός για να καλύψουν κενά του συστήματος που δεν μπορούσαν να καλυφθούν με μόνιμες θέσεις, περιφέρεια, μιλάμε για νησιά και τέτοια πράγματα, και τώρα αυτό το πράγμα έχει φτάσει γύρω στο 20%. Από το 4 εκτινάχθηκε σε μια πενταετία στο 20% του ιατρικού πληθυσμού να είναι με αυτές τις εργασιακές σχέσεις. Ποια είναι η απάντηση λοιπόν της κυβέρνησης? Σου λέει, τουλάχιστον να τους κρατήσω, προσέξτε, ποια ήταν η σκέψη τους μέχρι πρόσφατα. Να τους κρατήσω αυτούς, να τους ανανεώσω τις συμβάσεις που έχουν κάνει, που ήταν μονοετής ή διετής, και σιγά σιγά να ανοίξουν οι θέσεις και να τη διεκδικήσουν προκειμένου να μείνουν αυτοί οι άνθρωποι, να δουλέψουν στο σύστημα για κάποια χρόνια, γιατί αν δεν δουλέψει κάποια χρόνια δεν φαίνεται δουλειά στο σύστημα υγείας, και μετά να μονιμοποιηθούν με κάποιες άλλες διαδικασίες που δεν έχουν να κάνουν και με την πρόσληψη στην κανονική. Αν δεν, η Τρόικα περί άλλων τριβάζει. Του λέει, κύριοι, δεν θα κάνετε αυτό το πράγμα. Και αυτό λοιπόν που είχαν καλλιεργήσει σαν προσδοκία σε αυτούς τους ανθρώπους, έρχονται και του λέει, κοιτάξτε εδώ πέρα, επειδή δεν θέλουμε να φεύγετε στο εξωτερικό, θα σας δώσουμε εμείς κίνητρα 1 ή 2 ή 3 χρόνια, αλλά ξέρετε όταν θα τελειώνετε θα αναλάβει άλλος. Θα έχετε άλλες θέσεις. Δηλαδή επανερχόμαστε στο προηγούμενο καθεστώς, ενώ στην ουσία δεν έχουν προχωρήσει οι καλύψεις θέσεων. Αυτό είναι απάντηση τούτης εδώ της κυβέρνησης στο ζήτημα της για να βγαίνουν έξω. Δηλαδή, αντί να σκεφτούν το ανάποδο. Δεύτερο χαρακτηριστικό της αποτελεσματικής αναποτελεσματικότητας είναι αυτό το πράγμα. Μεγάλο αγώνα δώσαμε πολλοί άνθρωποι τα προηγούμενα χρόνια, η διώκωση των ασφάλιστων να μην σημαίνει και αποκλεισμός από το δημόσιο σύστημα υγείας. Το καταφέραμε πέρυσι τέτοια εποχή. Την ίδια στιγμή λοιπόν που το καταφέραμε και οι ανασφάλιστοι μπαίνουν στα νοσοκομεία πια χωρίς διατυπώσεις και χωρίς φίλτρα, δεν υπάρχει το προσωπικό και το υλικό και η χρηματοδότηση για να καλύψει αυτή τη ζήτηση. Μας γυρνάει λοιπόν πίσω αυτό το πράγμα. Σε λίγο θα συγχτηρίζουν πάρα πολύ στα νοσοκομεία το γιατί μπήκαν οι ανασφάλιστοι. Δηλαδή ο κοινωνικός αυτοματισμός θα αρχίσει να γίνεται κομμάτι αυτού του πράγματος, όσο εξαθλιώνει το προσωπικό το οποίο δουλεύει στα νοσοκομεία αυτή τη στιγμή και είναι λίγο.